Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά και πολύ δύναμη να συνεχίζω να είμαι εδώ πολλές φορές τη μέρα κοντά σας. Με κάθε καινούργια εγγραφή, με κάθε like, με κάθε σχόλιο που κάνετε. Συνεχίστε λοιπόν, πάμε δυνατά. Να ενημερώσω όσους δεν το γνωρίζουν ότι έχω και ένα δεύτερο κανάλι. Είναι μικρούλι, πολύ μικρούλι, λίγους μήνες μόλις. Ονομάζεται Εύα Ταρό Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση και σας περιμένω και εκεί, όποιος και όποια το επιθυμεί φυσικά. Να στείλω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο. Συγγνώμη, τι έπαθα δεν ξέρω, δεν πειράζει. Λοιπόν, είναι τα τερτύπια της Άνοιξης τώρα που τη μία μέρα έχουμε βροχή και κατακλυσμό και την άλλη μέρα έχει ήλιο. Λοιπόν, οκ, όλα καλά. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο και από κάτω αμέσως σας ανοίγει τους χρόνους. Αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Όπου σήμερα θα επιλέξετε τη μαγική σας σφαίρα. Ό,τι σας αρέσει, ό,τι σας εμπνέει, είστε ελεύθερες και ελεύθεροι να επιλέξετε ένα τέλος που οδηγεί σε μια καινούρια αρχή. Επίλεξε τη μαγική σου σφαίρα. Όπως το κάνω πάντοτε, εννοείται θα βάλω πρώτα και τις τρεις μαζί, να τις δείτε, μπορείτε να πατήσετε την παύση ώστε να πάρετε όσο χρόνο χρειάζεστε και μετά βεβαίως εννοείται πριν από κάθε άνοιγμα θα βάζω την αντίστοιχη σφαίρα. Πάμε λοιπόν να τις δούμε και να ξεκινήσουμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε την πρώτη σφαίρα, την πρώτη μαγική σφαίρα, μα δεν είναι πανέμορφες, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Πάμε να δούμε το τέλος, τι ολοκληρώνεται επί της ουσίας. Με μεγάλη αρκάνα φυσικά εννοείται παιδιά, δεν είναι κάτι εδώ έτσι πολύ σημαντικό, οπότε δεν θα το αφήσω, θα το ανεβάσω επίπεδο. Λοιπόν, εδώ. Αρχιέρεια, μάλιστα, όντως η αρχιέρεια παιδιά μπορεί να φέρει, να κλείσει έναν κύκλο. Λοιπόν, η αρχιέρεια είναι μια κάρτα η οποία αναφέρεται πολλές φορές σε μυστικά και σε ψέματα. Αν δηλαδή έτσι έχετε μια απορία, έχετε μάλλον ένα ένστικτο ότι κάτι δεν πάει καλά με το σύντροφο ή τη σύντροφό σας, ότι κάτι μπορεί να συμβαίνει και ανοίξουμε αυτή την κάρτα, ναι, πραγματικά είναι σαν να το επιβεβαιώνει. Γιατί μπορεί να δηλώνει έτσι ότι σας λέει ψέματα. Όμως, η αρχιέρεια σας υπόσχεται αποκαλύψεις. Όλα στο φως, να ξεσκεπαστούν. Επίσης, σας καλεί να έχετε απόλυτη εμπιστοσύνη στις ψυχικές σας ικανότητες. Είναι μια κάρτα η οποία είναι θηλυκή ενέργεια, δεν έχει σημασία αν είστε άντρες ή γυναίκες, όλοι μας έχουμε μέσα αρσενική και θηλυκή ενέργεια. Οπότε, ανάλογα την περίσταση,
χρησιμοποιούμε τη μία από τις δύο ενέργειες. Και εμπιστεύεστε λοιπόν απόλυτα το ένστικτό σας, τη διαίσθησή σας, τα όνειρά σας, τις όποιες περίεργες συμπτώσεις σας φαίνεται ότι είναι συμπτώσεις, δεν είναι συμπτώσεις. Παρατηρήστε τα όλα αυτά πάρα πολύ καλά και ιδιαιτέρως αν έχετε όνειρα, πρέπει να συγκρατείτε πέραν του τι είδατε το συναίσθημα, παιδιά. Εκεί αυτό είναι το κλειδί για τα όνειρά μας. Το συναίσθημα που μας προκαλεί. Το όποιο όνειρο. Λοιπόν, τι άλλο να πούμε εδώ για την αρχιέρεια. Σοφία φέρνει, έτσι. Το μόνο που πρέπει να προσέξετε είναι μήπως σας παρασύρει, γιατί είναι μια παθητική κάρτα, και μπορεί να σας παρασύρει στο να μην... να μάθετε ό,τι είναι να μαθευτεί, να αποφασίσετε πραγματικά ότι όπα, ήρθε η ώρα να τον κλείσω αυτό τον κύκλο και μετά να πέσετε σε μία αδράνεια. Έτσι, αυτό θέλει πάρα πολύ προσοχή. Να μην πέσετε καθόλου σε αδράνεια, φυσικά θα πάρετε το χρόνο σας να συνειδητοποιήσετε ποιες είναι αυτές οι αλήθειες, τι έχει συμβεί, πώς έχει, τι δημιουργήθηκε, γιατί δημιουργήθηκε, όλα αυτά. Από εκεί και πέρα όμως, μία μικρή παύση και ξανά προς τη δόξα τραβά. Έτσι, δεν εγκαταλείπουμε τα όπλα, αλίμονο, δεν παραδεινόμαστε. Αυτό μας έλειπε κιόλας. Λοιπόν, θα ανοίξω και την κάρτα της καινούριας αρχής και μετά θα προχωρήσουμε σε περαιτέρω ανάλυση. Καταπληκτικό. Εντάξει παιδιά, δεν μπορούσαμε να έχουμε πιο ξεκάθαρη απάντηση. Μα αλήθεια τώρα, αστέρι. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του υδροχόου. Είναι η κάρτα η οποία έρχεται μετά από μια δυσκολία, μετά από ένα γκρέμισμα αν το θέλετε, γιατί και κυριολεκτικά το αστέρι ακολουθεί μετά τον πύργο στην Μεγάλη Αρκάνα. Οπότε, ό,τι και αν συμβεί, δεν χάνετε την ελπίδα σας, δεν χάνετε την πίστη σας. Όλα μπορείτε να τα πετύχετε, όλα μπορείτε να τα ξεπεράσετε, ο καθένας για το δικό του θέμα. Μπορεί κάποιος αυτό να έχει να κάνει με την εργασία του, κάποιος με μια κατάσταση οικογενειακή περίεργη, κάποιος με το τέρι του, ό,τι και αν είναι. Να ξέρετε ότι εδώ το αστέρι σας καλεί να λάμψετε και πάλι και σας δίνει ακριβώς αυτό. Κάνει το άνοιγμα για το καινούριο. Μία βαθιά θεραπευτική κάρτα. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του υδροχόου. Δεν θυμάμαι αν το είπα, το λέω ξανά, αν το είπα. Θεραπευτική κάρτα της ψυχής και του σώματος. Ευίωνη. Με θετική ενέργεια. Με την αχτίδα φωτός που τσακ κάνει μία και έρχεται πάλι στη ζωή σας. Όλα θα τα ξεπεράσετε με τον καλύτερο τρόπο. Μην αφεθείτε, όπως σας το είπα και εδώ. Μην αφεθείτε. Μείνετε στη δύναμή σας. Στη ζωή εξελισσόμαστε μέσα από τα δύσκολα, μέσα από τον πόνο. Αλλά μια χαρά όμως. Εξελισσόμαστε. Λοιπόν, για πάμε τώρα λίγο εδώ να αναλύσουμε πώς θα γίνει αυτή η μετάβαση, παιδιά, έτσι, πολύ σημαντικό. Αν και ήδη με τις δύο αυτές κάρτες έχουμε πραγματικά όλη τη μετάβαση και όλα, ότι πραγματικά όλα θα πάνε πάρα πολύ καλά και το καινούριο ξεκίνημα θα έρθει. Παρ' όλα αυτά, θα ανοίξουμε και άλλες καρτούλες έτσι, διευκρινιστικές. Λοιπόν, πώς θα γίνει η μετάβαση? Wow, ρε παιδιά, εντάξει. Αυτοκράτορας. Μα τι άνοιγμα είναι αυτό που έχετε? Πολύ πολύ δυνατό, παιδιά. Πάρα πολύ δυνατό άνοιγμα έχετε. Λοιπόν, ο αυτοκράτορας, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού, είναι
μία από τις αρχετυπικές κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό, αρχέτυπο δηλαδή, το αρχέτυπο του πατέρα. Λογική, πειθαρχία, στρατιωτικές αρετές δηλαδή εν γέννη, λοιπόν, και μεγάλη αυτοπεποίθηση, πιστεύει πάρα πολύ στον εαυτό του και ακριβώς γι' αυτό το λόγο καταφέρνει να πετυχαίνει τους στόχους του. Έχει στόχους, έχει στη ζωή του ένα πρόγραμμα και το ακολουθεί μέχρι να φτάσει στην επιτυχία. Έχει τάξη στη ζωή του. Δεν αφήνεται σε υπερσυναισθηματισμούς. Κάτι που παρέλειψα να πω εδώ στην αρχιέρεια. Η αρχιέρεια μπορεί να δηλώνει έτσι πολύ έντονο συναίσθημα. Και όταν αφήνουμε το συναίσθημα να μας καταβάλει, πραγματικά μπορεί να μας διαλύσει. Η θλίψη, ας πούμε, κατάθλιψη, απελπισία, θυμός, ο θυμός, εκεί να δούμε. Εκεί να δούμε τι γίνεται, χαμός. Λοιπόν, οπότε, εδώ έχουμε μάζεμα όλου αυτού. Δεν θα αφεθείτε. Οκ, θα αφεθείτε για λίγο. Άνθρωποι είστε. Όλοι άνθρωποι είμαστε. Δεν είμαστε υπεράνθρωποι, ούτε ρομπότ, ούτε θεοί. Προσπαθούμε να φτάσουμε όσο πιο κοντά μπορούμε στη θέωση. Τώρα, από εκεί και πέρα, εδώ είπαμε, με πολύ αυστηρότητα, έρχεται ο Αυτοκράτορας και σας λέει ότι η μετάβαση από το κλείσιμο του κύκλου στο άνοιγμα του επόμενου κύκλου πρέπει να γίνει με λογική, με πρόγραμμα, με μεγάλη αυτοπεποίθηση, καθώς επίσης αυτό που σας λέει ο Αυτοκράτορας είναι να διεκδικείς αυτά που σου ανήκουν και αυτά που θέλεις. Πάρα πολύ δυνατό. Για να πάμε παρακάτω, να δούμε ποιες ευκαιρίες παρουσιάζονται με τη νέα αρχή. Η πρώτη σκούπα, τι λες τώρα? Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο των Ιχθύων. Παιδιά, καταπληκτικό έτσι, μ' αρέσει πάρα πολύ. Εννοείται βέβαια όταν κάνω ανοίγματα να έχω τόσο ξεκάθαρες απαντήσεις, αυτό είναι καταπληκτικό. Λοιπόν, οπότε η ευκαιρία που θα έρχεται στο δρόμο σας είναι η εξής. Μπορεί να γνωρίσετε έναν άνθρωπο καινούριο, έτσι, μια καινούρια σχέση. Στη θετική του μορφή και μέχρι στιγμής δεν έχουμε αρνητικές κάρτες για να περάσω σε αρνητικές ερμηνείες. Είναι τρυφερός, ρομαντικός, είναι ευαίσθητος, δεν έχει σημασία, έτσι. Οι κύριοι θα το πάρετε στην θηλυκή πλευρά. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος έρχεται και είναι πάρα πολύ προστατευτικός. Είναι αυτό που συνηθίζει, έτσι που ακούγεται πολύ, λέγεται παλαιάς σκοπής άνθρωπος είναι. Δηλαδή έχει αξίες, παιδιά. Αυτό, έχει αξίες. Λοιπόν, ευαίσθητος, τρυφερός, ρομαντικός, διαισθητικός πάρα πολύ. Οι κούπες είναι πολύ διαισθητικές. Καλλιτεχνική φύση επίσης μπορεί να είναι να αγαπά πάρα πολύ τις καλές τέχνες. Άρα λοιπόν εδώ ανοίγουν οι δρόμοι, βεβαίως μπορεί και εσείς να είστε εδώ και να δηλώνει η κάρτα ότι επιτέλους θα μάθετε να ακολουθείτε το δρόμο της καρδιάς σας. Και τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι ακούτε το μέσα σας, το οποίο σας λέει πάντοτε διάφορα ωραία πράγματα, αλλά όταν δεν σας αρέσουν αυτά τα ωραία πράγματα, δεν το ακούτε. Λοιπόν, αλλά βεβαίως είπαμε, δεν μπορώ να αποκλείσω καθόλου κάτι καινούριο να έρχεται στον ερωτικό σας τομέα, το οποίο προδιαγράφεται πάρα πολύ θετικό, παιδιά. Λοιπόν, για να δούμε τις προκλήσεις. 2 πεντάκτηνο, μια χαρά. Οκ. Ισορροπίες, 2 πεντάκτηνο.
θέλετε το χρόνο σας να βρείτε τις ισορροπίες σας. Το καταλαβαίνω απόλυτα από το άνοιγμα. Μια χαρά το καταλαβαίνω. Και θα τις βρείτε να ξέρετε, γιατί αυτό δηλώνει το 2 πεντάκτηνο. Συμβουλή. Ποια είναι η συμβουλή σας? Τι ωραία κάρτα ρε παιδιά, 10 πεντάκτηνο. Μα καταπληκτική κάρτα έχετε. Λοιπόν, η συμβουλή σας, που δεν ξέρω ακριβώς αν είναι συμβουλή εδώ, έτσι. Εμένα μου μοιάζει περισσότερο σαν το αποτέλεσμα όλου αυτού, όλης αυτής της ιστορίας, το κλείσιμο ενός κύκλου και το άνοιγμα ενός καινούριου, μια καινούρια αρχή που έρχεται στη ζωή σας με εξαιρετικές ενέργειες. Εδώ έχουμε την κάρτα που είναι τόσο πολύ συνδεδεμένη με άριστα οικονομικά, έτσι. Οικονομικά, οικογενειακές επιχειρήσεις, κληρονομιές, ακίνητη περιουσία. Είναι πραγματικά το πιο υψηλό οικονομικό σημείο που μπορεί να φτάσει κάποιος. Από αυτήν την κάρτα εκπροσωπείται. Τώρα από εκεί και πέρα να πω ότι είναι και η κάρτα που συνδέεται παραδοσιακά με την οικογένεια και αυτό μπορεί να μας αφήνει ένα υπονοούμενο αναφορικά, έτσι, ότι μπορεί η σχέση αυτή η καινούρια να σας οδηγήσει σε μια πολύ σταθερή και όμορφη σχέση. Εντάξει, δεν θα πάω στην υπερβολή, ας πούμε, που είναι ο γάμος, αν και είναι στις ερμηνείες της κάρτας, ας το αφήσουμε στην σταθερή σχέση. Θεμελιωμένη σχέση, έντιμη σχέση. Πάρα πολύ σημαντικό και πάρα πολύ ωραίο. Άλλη μία καρτούλα. Λοιπόν, εδώ αυτή η κάρτα τι σηματοδοτεί? Το μάθημα που πήρατε από όλη αυτή τη διαδικασία ή που θα πάρετε. Το 3 κούπα λοιπόν είναι μια πάρα πολύ ευχάριστη κάρτα, πολύ ευίωνη κάρτα και έχει πολύ χαρά για τη ζωή. Έρχεται και μας λέει, νιώσε ευγνωμοσύνη, είναι δώρο αυτό που έχεις. Γκρινιάζεις διαρκώς για το ένα, για το άλλο, για το ένα, για το άλλο, αλλά δεν έχουν όλοι οι άνθρωποι τη χαρά να ξυπνάνε κάθε πρωί. Δεν την έχουν, είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει. Αυτό λοιπόν είναι το μεγαλύτερο μάθημα για εσάς, ότι η ζωή είναι ένα πολύ μεγάλο δώρο, δεν τελειώνει με μία προδοσία, γιατί εδώ το βλέπω σύμφωνα με την αρχιέρεια ότι θα αποκαλυφθούν πράγματα, θα νιώσετε προδοσία. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην νιώσετε ή να μην το έχετε νιώσει ήδη. Αλλά ξαναπατάτε στα πόδια σας γιατί τα καλύτερα είναι μπροστά σας. Και πραγματικά σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα και να πάρετε τη δύναμη του αυτοκράτορα, να κάνετε το υπέροχο καινούριο ξεκίνημα με το αστέρι, να έρθει και αυτός ο υπότης ή η πριγκίπισσα για τους κυρίους, να ισορροπήσετε, να νιώσετε σταθερότητα, ασφάλεια, σιγουριά. Πολύ σημαντικό. Και βεβαίως πάντα εκτιμώντας το δώρο της ζωής, ευγνωμοσύνη. Ένα υπέροχο άνοιγμα. Σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε τη δεύτερη μαγική μας σφαίρα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Για πάμε να δούμε ποιο είναι το τέλος και ποια είναι η καινούργια αρχή για εσάς. Το τέλος και η αρχή. Με μεγάλη αρκάνα, σίγουρα, γιατί εδώ μιλάμε για κάτι, για ένα σταθμό στη ζωή σας, μπορώ να το πω. Λοιπόν, για να δούμε το τέλος.
Wow! Εντάξει, παιδιά, δεν ξέρω τι γίνεται σήμερα. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό βέβαια. Τρελαίνομαι από τη χαρά μου. Γιατί έχω απαντήσεις ακριβώς to the point. Είναι ακριβώς. Δηλαδή, εδώ έχουμε την κάρτα του κόσμου, παιδιά. Και ο κόσμος, αν μη τι άλλο, πάντοτε δηλώνει την ολοκλήρωση. Κλείνει ένας προηγούμενος κύκλος ζωής για να ανοίξει ένας επόμενος. Εδώ μας αφήνει τη χαρά, μπορώ να πω, να κλείνει ο κύκλος κυριολεκτικά για να γίνει κάτι καινούριο, πολύ πιο όμορφο. Παραδείγματος χάρη, είστε σε μια εργασία και σας κάνουν πρόταση από μια άλλη εργασία, η οποία είναι καλύτερη για σας. Ή παίρνετε προαγωγή. Ή οτιδήποτε, πραγματοποιείτε ένα όνειρο ζωής. Είναι πραγματικά μια εξαιρετική κάρτα, η κάρτα του κόσμου. Σίγουρα, έτσι, έχουμε το τέλος. Το τέλος ενός κύκλου ζωής. Αλλά μπορεί, δεν είναι πάντοτε με αρνητικό τρόπο. Δηλαδή, για ένα ζευγάρι, ας πούμε, μπορεί να δηλώνει ότι αποφασίζει να κάνει το επόμενο βήμα, να συγκατοικήσει, ας πούμε. Γιατί αποφασίζουν ότι θέλουν να είναι μαζί. Για να δούμε και την αρχή. Α, καλά, εντάξει, το δικό σας άνοιγμα δεν παίζεται σήμερα. Με τίποτα δεν παίζεται, παιδιά, έχουμε ξεφύγει τελείως. Τρελός, η καινούργια αρχή. Κόσμος και τρελός, η τελευταία κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας και η πρώτη. Τι να πω, έχω μείνει άφωνη, χαίρομαι πάρα πολύ, έτσι το λέω άλλη μια φορά ότι χαίρομαι πάρα πολύ πραγματικά, όταν έχω τόσο πολύ συγκεκριμένες απαντήσεις. Δεν το γλιτώνετε λοιπόν το καινούριο ξεκίνημα και βλέπω ότι έχουμε και πάρα πολύ ωραίες ενέργειες, παιδιά, εξαιρετικές ενέργειες. Χαίρομαι, ιδιαιτέρως χαίρομαι και εύχομαι όλα να είναι καλά και ευλογημένα. Πάρα πολύ ωραία. Όπα, μισό λεπτό γιατί θέλω αυτή την κάρτα. Εδώ, λοιπόν, είναι η κάρτα της μετάβασης αυτή. Και θα τη δούμε. Είναι το 9 μπαστούνι, παιδιά. Το 9 μπαστούνι δείχνει ότι έχετε κάνει μία πολύ μεγάλη διαδρομή στη ζωή σας. Νιώθετε κόπωση, νιώθετε εξάντληση, έχετε την τάση να θέλετε να τα παρατήσετε όλα, τα πάντα όλα, να τα παρατήσετε και να φύγετε μακριά. Δεν το κάνετε όμως, γιατί σε κάθε περίπτωση τα μπαστούνια είναι κάρτες δράσης και σίγουρα δεν εγκαταλείπουν ποτέ τον αγώνα. Μπορεί να είναι μια στιγμή ανάπαυλας. Να ξέρετε ακόμη ότι πρέπει να δώσετε μία τελευταία όθηση για να κλείσετε έναν κύκλο. Wow, και εδώ έχουμε να κάνουμε κύκλο. Είναι 9 και πρέπει να πάτε στο 10. Να κλείσετε τις υποχρεώσεις σας, ό,τι και αν είναι αυτό για τον καθέναν από εσάς. Και επίσης δηλώνει μεταβατική περίοδο στη ζωή, πέρασμα δηλαδή από τη μία κατάσταση στην άλλη, ακριβώς και εδώ συντονισμένη κάρτα. Επίσης, τα εννιάρια μπορεί να δείχνουν και μία εσωτερήκευση, μία εσωτερική διαδρομή που πρέπει εσείς να κάνετε μέσα σας, να ξαναβρείτε τη δύναμη μέσα σας, να πάρετε απαντήσεις, γιατί συνδέονται τα εννιάρια με τον ερημίτη της Μεγάλης Αρκάνας. Βεβαίως ακόμη τα εννιάρια δείχνουν πολλές φορές επαναλαμβανόμενους κύκλους και μοτίβα συμπεριφορών. Πριν λοιπόν περάσετε στο καινούριο ξεκίνημα, θα πρέπει να κοιτάξετε πραγματικά μέσα σας, όσες και όσοι το επιθυμείτε φυσικά, εννοείται, έτσι, εντάξει, δεν βάζουμε κανένα με το ζόρι, και να δείτε γιατί μπορεί να υπάρχουν κάποια αυτές οι επαναλαμβανόμενες συμπεριφορές και οι κύκλοι ζωής, μπορεί να αλλάζουν τα πρόσωπα, αλλά
πραγματικά να υπάρχει μια επανάληψη. Μπορεί να εδράζονται στην παιδική σας ηλικία ή σε κάποια τραύματα βαθιά από παλιά. Είναι μια κάρτα που σας δίνει τη δυνατότητα λοιπόν να τα αναγνωρίσετε και να δείτε τι μπορείτε να κάνετε, γιατί σας δίνει επίσης τη δυνατότητα να τα διορθώσετε για πάντα. Είναι πάρα πολύ σημαντική αυτή η κάρτα εδώ. Και όντως, μέσα από αυτή τη διαδικασία θα γίνει και μια υπέροχη μετάβαση, παιδιά. Μα υπέροχη μετάβαση. Γιατί πάνε όλα έτσι όπως πρέπει να πάνε. Δεν υπάρχει βία. Δεν υπάρχει εξαναγκασμός. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τις ευκαιρίες. Καλά, οκ. Αστέρι, παιδιά. Οκ. Σούπερ. Εδώ έχουμε το ζώδιο του υδροχόου. Λοιπόν, μία από τις πιο... εμφανίστηκε και στο πρώτο άνοιγμα εντωμεταξύ, οκ. Λοιπόν, είχαμε τον ήλιο τον προηγούμενο καιρό, τώρα έχουμε το αστέρι. Μια χαρά είμαστε, σούπερ. Τέτοιες κάρτες ωραίες να ανοίγουμε. Το αστέρι κυριολεκτικά και αυτό δηλώνει το καινούριο ξεκίνημα, να ξέρετε, γιατί εμφανίζεται μετά τον πύργο, είναι στη σειρά μετά τον πύργο της Μεγάλης Αρκάνας, μπορεί να αναφέρεται σε ένα γκρέμισμα που έχετε υποστεί ή θα υποστείτε, αλλά έρχεται το αστέρι και λέει ετοιμάσου να λάμψεις και πάλι. Σε περιμένει ένα πολύ ελπιδοφόρο καινούριο ξεκίνημα. Μη χάνεις την ελπίδα σου, μη χάνεις την πίστη σου, όπου πιστεύεις, αλλά και στον εαυτό σου. Βαθιά θεραπευτική κάρτα της ψυχής και του σώματος και δίνει το φως, φέρνει το φως, την αχτίδα. Εντάξει, ξεκίνημα είναι, την αχτίδα θα φέρει. Αλλά αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, πάρα πολύ σημαντικό. Για να δούμε την επόμενη καρτούλα μας. Ποιες προκλήσεις μπορεί να αντιμετωπίσετε με το καινούριο ξεκίνημα. Μπορεί να προβληματιστείτε, παιδιά, και να έχετε κάποια, εδώ έχουμε τους εραστές, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των διδήμων. Μπορεί λοιπόν να προβληματιστείτε και να μπουν κάποια ηθικά διλήμματα. Ό,τι και αναφορά, έτσι, μπορεί να είναι επαγγελματικό, μπορεί να είναι προσωπικό, αισθηματικό, οικογενειακό, οτιδήποτε μπορεί να είναι. Για να δούμε ποια είναι η συμβουλή σας. 4 κούπα. Ωραία. Λοιπόν, το 4 κούπα σας δίνει πολύ σημαντικές συμβουλές, να ξέρετε. Συμβουλές ζωής μπορώ να τις ονομάσω. Γιατί? Γιατί είναι μια κάρτα που παρόλο που ανήκει στις κούπες είναι μια αρνητική κάρτα. Δηλαδή δεν δείχνει έναν άνθρωπο που είναι καλά μέσα του, που είναι ολοκληρωμένος. Και αυτό μπορεί να δημιουργήσει μια απάθεια, μια αρνητική συμπεριφορά απέναντι στους γύρω σας κλπ. Ή στην απόλυτη απάθεια, τίποτα. Ούτε έτσι ούτε αλλιώς. Έρχεται λοιπόν εδώ η κάρτα που είναι 4. Τα 4 είναι σταθερά και αμετακίνητα. Πολύ δύσκολα μετακινούνται. Και μπορεί να παραμένουν σε σχέσεις οι οποίες δεν είναι θετικές, δεν περνούν καλά και παρόλα αυτά να μένουν εκεί, σε συμβατικές σχέσεις. Η συμβουλή λοιπόν εδώ είναι έχεις αρκετή συναισθηματική κάλυψη. Νιώθεις συναισθηματική σταθερότητα. Είναι αυτή η σχέση αυτό που θέλεις. Μήπως χρειάζεσαι κάτι άλλο. Μήπως χρωστάς στον εαυτό σου να αναζητήσεις το καλύτερο για σένα. Και άλλη μία καρτούλα. Wow. 4 μπαστούνι, μάλιστα. Έχετε πραγματικά ένα πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα, πάρα πολύ δυνατό άνοιγμα. Εδώ έχουμε μία κάρτα θεμελίωσης. Μπορεί να αναφέρεται σε καινούρια εργασία, σε καινούρια σχέση.
μπορεί ακόμα και σε αλλαγή καριέρας εντελώς, παιδιά, έτσι. Μπορεί μια ήδη υπάρχουσα σχέση να περάσει σε ένα επόμενο επίπεδο. Το έχουμε πει εδώ και στην πρώτη καρτούλα, που μιλά για τέλος, κλείσιμο κύκλου, ανοίγω ένα καινούριο. Έχετε πάρα πολύ ωραίες κάρτες, πολύ δυνατές κάρτες. Θεωρώ ότι η μετάβαση αυτή θα γίνει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Οφείλετε όμως και εσείς στον εαυτό σας να κοιτάξετε λίγο πιο βαθιά, να συναθηνά και χειρακίνη, έτσι. Δεν γίνεται διαφορετικά. Δηλαδή, αν και εσείς δεν πάρετε κάποιες σημαντικές αποφάσεις, γιατί εδώ δεν θα γίνει ό,τι γίνει με καρμικά γεγονότα, δηλαδή καρμικά γεγονότα, κάτι που είναι έξω από εσάς. Θα γίνει με τη δική σας συμμετοχή. Άρα λοιπόν, για να φτάσετε όντως εδώ, που είναι μία κάρτα θεμελίωσης και δείχνει κυριολεκτικά έναν προηγούμενο κύκλο ζωής που κλείνει για να ανοίξει ένας καινούριος υπέροχος, χρειάζεται πολλή δουλειά, σκληρή δουλειά, η δουλειά δεν σταματά. Για ό,τι και αν αναφέρετε, έτσι, γιατί και στην εργασία για να συνεχίσετε να έχετε θετικά αποτελέσματα και επιτυχία, φυσικά εννοείται ότι πρέπει να συνεχίσετε να εργάζεστε σκληρά, και στα αισθηματικά σας, εάν αποφασίσετε ότι σας ενδιαφέρει πολύ, συναποφασίσετε, να το πω καλύτερα, κάποιος άνθρωπος και θέλετε να είστε μαζί, το μαζί αυτό, η συμβίωση, η συγκατοίκηση δηλαδή, αυτό κι αν θέλει δουλειά πολύ. Οπότε έχετε αυτές τις ενέργειες πάρα πολύ θετικές, είναι οι συμπαντικές ενέργειες προς εσάς, αλλά είπαμε με τη δική σας συμμετοχή. Δεν θα σας πέσει η επιτυχία ή η ολοκλήρωση ή το καινούριο ξεκίνημα, θα σας χτυπήσουν την πόρτα και θα πούνε καλημέρα, ήρθαμε. Εδώ όμως η κάρτα σας καλεί να γιορτάσετε, να χαρείτε την επιτυχία σας, να θυμηθείτε πόσο πολύ σημαντικό είναι να νιώθετε εσείς καλά για εσάς, για τον εαυτό σας και για όλα όσα έχετε πετύχει. Οπότε, είναι σαφές, για τον καθένα, παιδιά, είναι κάτι διαφορετικό. Έτσι. Κάποιος από εσάς μπορεί να ενδιαφέρεται για τα αισθηματικά του. Κάποιος μπορεί να ενδιαφέρεται για τα επαγγελματικά του. Κάποιος για οτιδήποτε άλλο. Είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα. Οι ενέργειες είναι πραγματικά καταπληκτικές, πάρα πολύ ευίωνες. Και όπως σας είπα, όλα θα γίνουν και με τη δική σας συμμετοχή. Δεν έχουμε εδώ, ας πούμε, ένα πύργο να πω, όπα, κάτι θα γίνει έξω από εσάς, θα γίνει το γκρέμισμα. Καθόλου. Έχουμε μία υπέροχη κάρτα, τον κόσμο. Σημαίνει ότι υπάρχει συμμετοχή. Ο τρελός. Σας περιμένει εκεί ο τρελός. Λοιπόν, αστέρι, 4 μπαστούνι. Και εσείς πρέπει να φροντίσετε για εσάς και με αυτή την κάρτα και με αυτή την κάρτα. Και εδώ να κάνετε σωστές επιλογές. Τις σωστές επιλογές για εσάς. Σας εύχομαι πραγματικά να επαληθευτεί αυτό το άνοιγμα σε όποιον τομέα επιθυμεί ο καθένας σας, με αυτές τις πολύ ωραίες και ελπιδοφόρες ενέργειες. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε αυτό το τέλος και την καινούργια αρχή. Μάλιστα. Ήλιος, παιδιά. Τον είδα και θα σας τον πω, τον ήλιο, τον λατρεμένο. Τι ωραία. Οκ, αφού είναι 2 μόνο καρτούλες. Πρώτη ήταν αυτή. Θα σας την αναλύσω έτσι κι αλλιώς την κάρτα. Εδώ το τέλος και εδώ η αρχή. Αφού έτσι ήτανε να γίνει, γιατί προφανώς το σύμπαν
είχε να στείλει πολύ δυνατά μηνύματα. Το έχω ξαναπεί σχετικά πρόσφατα, δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει, αν ήταν στο δικό σας άνοιγμα ή σε κάποιο άλλο, ότι πάντοτε από την πρώτη φορά που κράτησα στα χέρια μου κάρτες ταρό, και αυτές ήταν οι πρώτες, εδώ, ή όταν έπεφτε μία κάρτα, ένιωθα ότι είναι ένα μήνυμα που είναι πιο δυνατό από τη δική μου επιλογή. Και γι' αυτό πάντοτε δίνω πολύ ιδιαίτερη σημασία στις κάρτες που πέφτουν. Δεν πιστεύω ποτέ στο τυχαίο, δεν πιστεύω στις συμπτώσεις, όλα είναι ένα υπέροχο παζλ που σιγά σιγά κομματάκι έρχονται και ολοκληρώνουν κάτι. Θα σας κάνω λοιπόν μία αναφορά, μία ανάλυση για τον ήλιο, γιατί είναι μία κάρτα η οποία έχει διάρκεια έναν ολόκληρο χρόνο, είναι ο θρίαμβος του φωτός έναντι του σκότους, μπορεί πλέον να το έχετε μάθει απ' έξω, μια και η επανάληψη είναι η μητέρα της μάθησης, γιατί τελευταία εμφανίζεται διαρκώς ο ήλιος και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ θετικό, να ξέρετε, γενικότερα, γιατί δεν είναι σήμερα και αύριο τελειώσαμε, έχει πολύ μεγάλη διάρκεια. Όπως σας είπα, για έναν χρόνο, και φυσικά επειδή είναι άχρονα τα ανοίγματα, πιάνουν από τη στιγμή που το βλέπετε και μετά. Ο ήλιος λοιπόν σημάδι αξιοπιστίας, φέρνει, έχει συνδεθεί με την επιτυχία, με την ευτυχία, με τη θετική σκέψη, με πολύ όμορφες εξελίξεις στα επαγγελματικά, στα οικονομικά, στα θέματα υγείας, στα παιδιά σας επίσης, όσοι έχετε παιδιά. Είναι μια κάρτα πολύ συνδεδεμένη με τα παιδιά, καθώς επίσης μας καλεί η κάρτα όλους να κοιτάξουμε μέσα μας και να ξαναβρούμε αυτό το μικρό παιδάκι, το οποίο το έχουμε καταπιέσει, να ξαναβρούμε την παιδικότητά μας, την αθωότητά μας, να μάθουμε να χαιρόμαστε με τα πιο απλά πράγματα. Γιατί αυτά είναι τα οποία θα μας οδηγήσουν να χαρούμε και για κάτι πιο σημαντικό. Λοιπόν, αυτά για τον ήλιο, που είναι μια κάρτα πολύ πολύ μεγάλης επιτυχίας σε κάθε τομέα της ζωής σας. Οπότε σας το εύχομαι ολόψυχα και γι' αυτό έκανα και αυτή την ανάλυση. Πάμε τώρα στο θέμα μας. Θεωρώ ότι το κλείσιμο, παιδιά, του κύκλου θα γίνει με κάποιες πολύ σημαντικές αποκαλύψεις. Θα έρθει η αλήθεια στο φως, γιατί η κάρτα αυτή αναφέρεται και στην παροιμία, μάλλον βρίσκει ταύτιση με την παροιμία, ουδέν κρυπτό υπό τον ήλιο. Τίποτα δεν είναι. Γι' αυτό έχουμε τη σελήνη ή την αρχιέρεια με τα μυστικά και με τα ψέματα και με τα περίεργα πράγματα και με τις εξαπατήσεις εδώ. Κάτω από το φως του ήλιου δεν μπορεί να κρυφτεί κανένας. Οπότε θα γίνει μια πολύ πολύ μεγάλη αποκάλυψη, κάτι θα μάθετε, το οποίο πραγματικά θα μπορέσετε να κλείσετε έναν κύκλο ζωής. Σε ό,τι και αν είναι αυτό. Μπορεί να είναι στα αισθηματικά σας, μπορεί να είναι στα επαγγελματικά σας, μπορεί σε οτιδήποτε. Πάντως θα μάθετε αλήθειες. Πάρα πολύ σημαντικό. Και βέβαια με τις ενέργειες που έχω εδώ, θεωρώ ότι δεν θα είναι και επίπονο. Δηλαδή, ίσως έχετε την οριμότητα, ίσως έχετε τη σοφία, να μπορέσετε να το διαχειριστείτε. Δεν έχουμε πύργο, ας πούμε, να πω, θα αποκαλυφθεί μια αλήθεια και θα χάσετε τη γη κάτω από τα πόδια σας. Καθόλου. Τουλάχιστον αυτό πιστεύω σύμφωνα με τις κάρτες που έχω εδώ. Και πάμε να δούμε την καινούργια αρχή με το άρμα. Wow! Κάποιους σας βλέπω να φεύγετε και μακριά, να αλλάζετε ακόμα και πόλη, πιθανότατα. Δηλαδή ένα πάρα πολύ ωραίο θετικό σενάριο μπορεί να είναι το εξής. Μάλλον δύο, γιατί μπορεί να είναι και στο επαγγελματικό και στο αισθηματικό. Κάτι που περιμένετε ένα διορισμό.
παραδείγματος χάριν, ή έχετε κάνει αίτηση για δουλειά, μπορεί ακόμα και στο εξωτερικό, έτσι. Σας έρχεται αυτό, μαζεύετε, ότι ναι, σε αποδεχτήκαμε, ήλιος, λάμπει, και φεύγετε να πάτε στον καινούριο τόπο εργασίας σας ή γνωρίζετε έναν άνθρωπο και νιώθετε πάρα πολύ έτσι ότι είστε ο ένας πλασμένος για τον άλλο και αποφασίζετε να μετακομίσετε στην πόλη που είναι αυτός ο άνθρωπος. Άλλο σενάριο εδώ με το άρμα είναι να αγοράσετε αυτοκίνητο. Έτσι πιο απλό, πιο καθημερινό. Σας το εύχομαι όσες και όσοι το επιθυμείτε. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Καρκίνου. Είναι μια κάρτα η οποία έχει πάρα πολύ μεγάλη δύναμη. Είναι η κάρτα της νίκης και του θριάμβου και μιλά για τον απόλυτο έλεγχο μιας κατάστασης. Και σας λέει ότι θα έχετε τον απόλυτο έλεγχο. Αρκεί να υιοθετήσετε στρατιωτικές αρετές και να μην αφήσετε έτσι τον υπερσυναισθηματισμό να αλλοιώσει, γιατί ο υπερσυναισθηματισμός αυτό κάνει, αλλοιώνει την αντίληψή μας. Άρα λοιπόν, εδώ σας περιμένουν παιδιά τεράστιες επιτυχίες. Σας περιμένουν θρίαμβοι στη ζωή σας. Και σας το εύχομαι ολόψυχα. Σε κάθε επίπεδο, έτσι. Είναι προάγγελος η κάρτα νίκης και επιτυχίας, η οποία όμως δεν θα επιτευχθεί λόγω τύχης, αλλά λόγω πειθαρχίας, αυτοπεποίθησης και σχεδιασμού. Εάν όντως θέλετε κάτι να πετύχετε, δεν πρέπει να αφήσετε τίποτα να σας αποσπάσει την προσοχή, ούτε να σας επηρεάσει η αρνητική στάση των γύρω σας. Τον γύρω σας, γιατί γύρω μας συνήθως μας λένε διάφορα, μην το κάνεις, δεν μπορείς, δεν βλέπεις τι γίνεται, η κατάσταση είναι χάλια. Δεν είναι έτσι παιδιά, ο καθένας μας έχει τη δική του διαδρομή στη ζωή, έχει τη δική του τύχη αν θέλετε και έχει το δικαίωμα, αν μη τι άλλο, να προσπαθήσει, να αγωνιστεί για τα όνειρά του. Λοιπόν, οπότε, σας υπόσχεται η κάρτα πολύ πολύ μεγάλη επιτυχία και να έχετε αποφασιστικότητα, να έχετε φιλοδοξία και την επιθυμία να νικήσετε. Αυτές θα είναι οι κινητήριες δυνάμεις σας. Καθώς και πειθαρχία, Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία. Πάμε να συνεχίσουμε. Να δούμε πώς θα γίνει η μετάβαση και κάποιες άλλες wow ρε παιδιά. Κόσμος. Πολύ ωραία ρε παιδιά θα γίνει η μετάβαση. Μα πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή, εντάξει, τώρα κόσμος είναι η τελευταία κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό, είναι το κλείσιμο κύκλων, δεν είναι μία κάρτα η οποία να είναι βίαιη, να είναι διασπαστική, να τη βλέπουμε και να λέμε «Ωχ Παναγία μου, τι θα πάθω τώρα», καθόλου. Είναι το κλείσιμο ενός κύκλου με επιτυχία ή το κλείσιμο ενός κύκλου γιατί πλέον δεν μου προσφέρει τίποτα και εγώ αποφασίζω ότι δεν θέλω ρε παιδί μου άλλο, φεύγω, γεια. Πάμε για άλλα. Οκ, πάμε παρακάτω. Πολύ ωραία μέχρι εδώ, μ' αρέσει να έχουμε ήρεμες ενέργειες παιδιά, να έχουμε πάντοτε στη ζωή μας ηρεμία, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα μου πείτε πού ζεις, στην ουτοπία? Όχι, εντάξει, αλλά όσο μπορούμε, εν πάση περιπτώσει. Για να δούμε λοιπόν τις ευκαιρίες που έρχονται με αυτή την καινούργια αρχή. Καταπληκτική κάρτα και εδώ, πάρα πολύ δυνατή. Βασίλισσα Μπαστούνη, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Κρυού. Πολύ δυναμική, ευκαιρίες πάρα πολλές παιδιά. Πάρα πολλές ευκαιρίες. Η ζωή σας αλλάζει ρυθμούς.
πηγαίνει πιο γρήγορα. Είναι μια καταπληκτική κάρτα αναφορικά με τα επαγγελματικά. Εδώ έχουμε όλες τις θετικές ενέργειες της φωτιάς, πάθος, ένταση, δημιουργικότητα, ενθουσιασμό. Γρήγορες εξελίξεις και διαρκώς ευκαιρίες και στα ερωτικά αντίστοιχα, έτσι. Ευκαιρίες, δηλαδή αφού κλείσετε τον προηγούμενο κύκλο, δεν πρέπει να τεμπελιάσετε εντός εισαγωγικών καθόλου, γιατί αλλάζει η ζωή σας ολόκληρη. Προκλήσεις, μάλιστα. Εδώ είμαστε στο 4 κούπα. Οι προκλήσεις που έχετε να αντιμετωπίσετε είναι οι εξής. Επειδή τα τεσσάρια είναι σταθερά, δεν φεύγουν από καταστάσεις. Ακόμα και αν δεν περνάνε καλά, δεν φεύγουν. Εδώ λοιπόν είναι μια πολύ μεγάλη πρόκληση για εσάς. Αν είστε σε μια κατάσταση στην οποία δεν εξελίσσετε θετικά και παρόλα αυτά εσείς μπορεί να επιμένετε να μένετε εκεί. Χωρίς να έχετε την απαραίτητη συναισθηματική κάλυψη, χωρίς να είναι κάτι που σας γεμίζει, που σας δίνει χαρά. Αυτή λοιπόν φαίνεται ότι θα είναι η μεγαλύτερη σας πρόκληση. Να αναζητήσετε την πραγματική χαρά και την συναισθηματική σταθερότητα. Για ό,τι και αναφορά, παιδιά, έτσι, γιατί η συναισθηματική σταθερότητα δεν χρειαζόμαστε μόνο στα ερωτικά μας, αλλά φυσικά και στα επαγγελματικά μας. Όταν είμαστε σε έναν εργασιακό χώρο που μπαίνουμε μέσα και μας πιάνει η ψυχή μας, και εκεί δεν τη θέλουμε. Λοιπόν, για να δούμε την επόμενη καρτούλα μας, τη συμβουλή σας. Wow, 8 μπαστούνι, προχώρα μπροστά και μην καταλαβαίνεις τίποτα. Τέλεια κάρτα, παιδιά, πολύ πολύ ωραίες και πολύ υψηλές ενέργειες τα μπαστούνια σε κάθε περίπτωση. Και εδώ έχουμε την κάρτα που ονομάζεται ταχύτητα. Δηλαδή είναι σαν να μην σας προλαβαίνουν οι εξελίξεις, τα τρέχουν όλα πάρα πολύ γρήγορα. Εδώ λοιπόν πραγματικά πρέπει να αξιοποιήσετε στο έπακρο αυτήν την καινούρια αρχή που έρχεται στη ζωή σας. Δηλαδή πρέπει να κλείσετε κύκλους εδώ, γίνεται αναφορά σε κάτι τέτοιο στη συγκεκριμένη κάρτα, γιατί σας δίνει τη δυνατότητα να κλείσετε κύκλους του παρελθόντος και να κάνετε έτσι μπροστά. Είναι η κάρτα που ονομάζουμε ταχύτητα, γιατί οι εξελίξεις τρέχουν, εδώ το έχουμε κοινό αυτό με τις εξελίξεις. Έχει συνδεθεί με τις σύγχρονες επικοινωνίες, με τα mail, με τα μηνύματα κλπ. Έχει επίσης συνδεθεί λόγω της ταχύτητας, της έκπληξης, μια μεγάλη έκπληξη, πολύ θετική, παιδιά, έρχεται στη ζωή σας και πολύ πολύ σύντομα πιστεύω. Έχει συνδεθεί για όλους αυτούς τους λόγους και με τον κεραυνοβόλο έρωτα, οπότε για δείτε εκεί τι γίνεται, τίποτα δεν πρέπει να αφήνετε στην τύχη του. Για να δούμε και την τελευταία σας καρτούλα. Wow! Εντάξει, χαίρομαι πάρα πολύ, 4 μπαστούνι, κάτι θα θεμελιώσετε, κάτι θα σταθεροποιήσετε, κάποιοι μπορεί να βρείτε το πραγματικό τέρι της ζωής σας. Κάποιοι άλλοι μπορεί να αλλάξετε εντελώς και καριέρα, παιδιά. Και κάποιοι άλλοι να αλλάξετε εργασία. Ό,τι κι αν γίνει, οι ενέργειες είναι καταπληκτικές. Το δικό σας το κομμάτι, όλες σας οι κάρτες είναι τέλειες εντωμεταξύ, μία καλύτερη από την άλλη. Το δικό σας το κομμάτι είναι αυτό εδώ, που το ξέρω ότι είναι δύσκολο, γιατί τα τεσσάρια είναι, είπαμε, σταθερά και μετακίνητα. Εδώ είναι κάρτα θεμελίωσης. Εδώ μια χαρά είναι. Δεν θέλει κανείς να φύγει από εδώ. Αλλά εδώ όμως, από εδώ πρέπει να φύγετε. Και όταν εσείς κλείσετε αυτόν τον κύκλο, είναι σαν να ανοίγει ο δρόμος και η ζωή σας να αρχίσει να καλπάζει σε υπέροχες εξελίξεις, με υπέροχες εξελίξεις. Και σας το εύχομαι ολόψυχα. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα,
πάρα πολύ δυνατό και με το καλό να ορίσουν όλες αυτές οι υπέροχες θετικές αλλαγές και τα καινούρια ξεκινήματα στη ζωή σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.